Θα είναι δύσκολο όχι μόνο Στάνο Ζέλκα για όλους και για τη Νέα Δημοτική Αρχή, όποια και να είναι αυτή. Και πρέπει οι υπόλοιποι που δεν θα βγουν να σταθούν δίπλα. Να σταθούν δίπλα και να υπάρχει συνένεση στα προβλήματα. Δηλαδή από τώρα να συνειδητοποιήσουν όλοι, είτε βγουν είτε δεν βγουν, γιατί ένας θα βγει, ότι η Ρόδος πρέπει να πάει μπροστά. Και αυτό για να γίνει θα πρέπει. Για λόγους ευθυξίας και επικοινωνίας το η Ρόδος θα πάει μπροστά, δεν θα το κρατήσω. Συγγνώμη, ναι, εντάξει. Θα κρατήσω μια νέα Ρόδο, λοιπόν, για να δεν το είπα βέβαια, το είπα στη γρήμη του λόγου. Δεν είχα πρόταση να προπαγανδίσω κάποια την παράταξη του Χατζημάρκου. Να εφιολογήσουμε. Λοιπόν, καλά έκανες, Θάνο, και με διόρθωσες. Να πάμε στην πολιτική ατζέντα. Πώς τη βλέπεις εσύ, η αλήθεια, ως εκπρόσωπος τύπου της Νέας Ρόδου να διαμορφώνεται, πώς πρέπει, πώς θα έπρεπε? Εγώ θα σας πω πώς ξεκίνησα με το Χατζή και από εκεί και πέρα θα σας πω και κάποια γενικά συμπεράσματα. Στην πρώτη κουβέντα που είχαμε με το Χατζή του είπα κάποιους προβληματισμούς για την πόλη. Να σας πω και την αλήθεια, δεν περίμενα και τέτοια ανταπόκριση. Τον είχα για πιο σφιχτό άνθρωπο και όμως από κοντά είναι γλυκύτατος και ακούει, διαπίστωσα ότι έχει δίπλα του ανθρώπους νέους και τους ακούει. Και έχει προβληματισμούς και για την οικολογία και για τον αθλητισμό. Και τα δέσποτα έχει, ναι. Δηλαδή, κάποιες φορές ίσως τον παρουσιάζουν και πιο σκληρό από ό,τι είναι, αλλά δεν νομίζω. Πάντως, ο Χατζής μου είπε ότι εγώ θέλω να κινηθώ με προγραμματικό λόγο. Και σε αυτό θέλω να με βοηθήσεις και με αυτή την προϋπόθεση πήγα. Και μάλιστα το βλέπω εμπράκτως καθημερινά ότι τροφοδοτείται. Υπάρχει ανατροφοδότηση μέσα στο συνδυασμό. Πάντως μου είπαν συνάδελφοί μας, Στάνο, ναι, ότι από τότε που ανέλαβες υπάρχει μια πολύ μεγάλη κινητικότητα. Καταρχάς και από σένα. Και ξέρεις, εμείς τα καλά τα λόγια μεταξύ μας δεν τα έχουμε και εύκολα. Σας είπα, γι' αυτό το είπα και από την αρχή. Είναι και οι συνάδελφοι όλοι πολύ εξυπηρετικοί. Και εγώ, επειδή ξέρω ότι είναι δύσκολη δουλειά, ειδικά στην προεκλογική περίοδο, η πρώτη δουλειά που έκανα ήταν να κατασκευάσω ένα site όπως θα το ήθελα εγώ με την δημοσιογραφική εμπειρία που έχω. Το nearodos.gr μπορείτε να μπείτε. Ναι, ακόμα και αν δεν πάρετε τα δελτία τύπου που σας στέλνω μέσω email, μπορείτε να τα βρείτε αναρτημένα εκεί. Ναι. Μπορείτε να βρείτε τις συνεντεύξεις του Χατζή, μπορείτε να βρείτε κάποια δράση, ένα πρόγραμμα και σιγά σιγά θα βρίσκετε και φωτογραφικό υλικό και βίντεο. Και επίσης προσπαθώ να έχω και μια προσωπική επαφή με όλους, γιατί ξέρω ότι κάνετε πάρα πολύ δύσκολη δουλειά και ξέρω και σε τι στενά χρονικά πλαίσια πρέπει να γράψετε τα ρεπορτάζ σας, να παρουσιάσετε την είδηση. Είναι ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο. Και κακά τα ψέματα. Έχω δει και αθηναϊκά πρακτορία και media όπου δουλεύει πολύ μεγάλο επιτελείο. Δηλαδή δουλειές που κάνετε με το Βερένα και την τηλεόραση, άλλοι το κάνουν με 5 άτομα. Δηλαδή και είναι αξιόλογο αυτό που κάνεις όλο αυτόν τον καιρό. Εγώ το παρακολουθώ μέσα σε 5 λεπτά από τότε που φεύγει το δελτίο τύπου, είναι αναρτημένο. Προσπαθούμε να είμαστε όσο το δυνατόν καλύτεροι στη δουλειά μας, γιατί Θάνο, οι εποχές είναι δύσκολες, ο καθένας πρέπει να βελτιώνεται στον τομέα του, πρέπει να δίνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και θα επιβιώσουν οι καλύτεροι, κακά τα ψέματα. Στον κόσμο, γιατί είμαστε υποχρεωμένοι. Τη δουλειά, εξάλλου η δουλειά, εγώ θεωρώ ευτυχή τον εαυτό μου που είμαι δημοσιογράφος, που είμαι καλά, που έχω ένα επάγγελμα που μου αρέσει, ναι, που τη βρίσκω έτσι, να το πω όπως και εσύ φαντάζομαι. Και σίγουρα είσαι και, ας μου επιτρέψεις τον όρο, ρυθμιστικός παράγοντας των εκλογών. Πολλές φορές το ακούω, βγήκε στη Βενιανάκη. Έτσι λένε. Ακούγεται στην πιάτσα, τώρα σίγουρα το έχεις ακούσει. Υπερβολές είναι αυτές, Θάνο. Ίσως είναι και λόγω εμβέλειας του σταθμού, έτσι, να πούμε ότι έχει μια μεγάλη εμβέλεια. Είναι υπερβολές. Η παρέμβαση ενός δημοσιογράφου, γιατί και εμείς πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα όπως είναι, μπορεί να φτάσει μέχρι ενός σημείου. Από εκεί και πέρα η κοινωνία και οι υποψήφοι είναι αυτοί που διαμορφώνουν το τελικό αποτέλεσμα. Και σίγουρα όλοι θα κριθούν πάνω στο πρόγραμμά τους. Δεν θα κριθούν ούτε σαν παρουσία, ούτε σε επικοινωνιακά παιχνίδια, ούτε σε φτηνά τρίκ. Στο τέλος ο κόσμος, για να μην τον αγνοούμε και τον κόσμο και να μην τον υποβαθμίζουμε, έχει αποδείξει ότι έχει τα σωστά κριτήρια όταν καλείται να επιλέξει τους εκπροσώπους του. Δεν χειραγωγείται πλέον εύκολα. Κοίτα, ο μπορεί να επηρεάζεται. Στις επιλογές του, κατά την άποψή μου, δεν κάνει λάθη. Αυτό θέλω να πω, ότι έχει πλέον αισθητήρια σωστά. Δεν έχουν περάσει εποχές όπου δινόταν ένα χρήσμα και συστοιχίζονταν όλοι πίσω από τον υποψήφιο του κόμματος. Πρέπει να τα πούμε αυτά και έγινε πολλής λόγος για τα χρήσματα. Ναι, ποια είναι η γνώμη σας, αλήθεια? Καταρχάς θα πάρει ένας εκ των δύο στη Νέα Δημοκρατία, τώρα έχουμε και δύο στο Πασόκ. Βέβαια εκεί έχει λήξει το πολύ θέμα. Προσεκτικά και το Βασίλη το Χρήση πριν, και η Άννα Ισαρή είχε δίκιο σε ένα σημείο ότι
Στη δεδομένη στιγμή πλέον είναι άκερη αυτή η συζήτηση. Και πλέον, να σας πω και κάτι, τα κόμματα δεν έχουν λύσεις πάνω στα τοπικά προβλήματα. Δηλαδή, ο σχεδιασμός γίνεται κεντρικά στην Αθήνα. Δεν μπορεί ο κεντρικός σχεδιασμός να γνωρίζει τα επιμέρους προβλήματα. Οι άνθρωποι εδώ, οι τοπικοί παράγοντες, εμείς οι καθημερινοί πολίτες, εσείς οι δημοσιογράφοι, αναδεικνύετε θέματα και δημιουργούνται ανάγκες και όλοι προσπαθούμε να τα λύσουμε. Κακώς μένουμε σε αυτή τη συζήτηση. Πιστεύω ότι είναι άκερη. Πρέπει να πάμε σε προγραμματικούς λόγους και σε στοχευμένες δράσεις. Και πάση περιπτώσει τη στήριξη θα τη δώσει ο ίδιος ο κόσμος. Σίγουρα, η μεγαλύτερη δημοσκόπηση είναι οι ίδιες οι εκλογές, έτσι. Βέβαια δεν είναι και θέση της Νέας Δημοκρατίας να πω εγώ. Και το έχω εκφράσει και στον κύριο Τάκη Μιχαήλου, να λέει ότι εμείς θα πάμε με σημαία το μνημόνιο και καλά κάνουν ως Νέα Δημοκρατία και κάνουν αυτή την επιλογή. Και εγώ αν ήμουν Νέα Δημοκρατία ακριβώς την ίδια επιλογή θα έκανα, αλλά για να πολιτικοποιήσει εκλογές πρέπει να έχεις και την αιχμή του δώρατος, που θα είναι ένας συνδυασμός. Σίγουρα. Λέω θα βγαίνετε και θα λέτε καλός ο ένας, καλύτερος ο άλλος. Αυτά δεν μπορεί να έχουν αποτέλεσμα έτσι. Βεβαίως πολιτικοποιήσεις εκλογές, αλλά έχεις όμως μπροστάρι κάποιον άνθρωπο, κάποιο συνδυασμό, ένα πολιτικό, μια παράταξη. Ρένα, η Ρόδος δεν μπορεί, πραγματικά με θλίβει το γεγονός όταν βλέπω σε δημοτικές και περιφερειακές εκλογές και συνομαρχιακές να βλέπω να βάφεται ένα νησί, μια ολόκληρη επαρχία μπλε ή πράσινη. Πράσινη, μπλε. Είναι εποχές που πρέπει να φύγουν, πρέπει να πάμε μπροστά. Όλος ο κόσμος εξελίσσεται. Πρέπει και αυτή η χώρα να μπορέσει να εξελιχθεί. Να φύγουμε από παλαιοκομματικές λογικές και ιδεολογίες δεκαετίας 80 που ήταν τα πράγματα δυναμητισμένα και βλέπαμε μάχες στους δρόμους και ξύλα, καδρόνια. Έχουν να τονίσει. Ίσως αυτό είναι και για καλό, έτσι. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι και για καλό. Τα κόμματα σήμερα δεν μιλάνε για χρήσματα. Η Νέα Δημοκρατία έχει, λέει, προχωρήσει, λέει, για προτάσεις. Το ΠΑΣΟΚ μιλάει για στηρίξεις. Έχουν αντικατασταθεί και βλέπουμε ότι ο Παρασκευάς σήμερα, που είναι χρόνια στο ΠΑΣΟΚ, που ποτέ δεν υπήρξε αντάρτης, σήμερα ύψωσε σημαία αντάρτικου. Ο Παρασκευάς, ο Γιάννης, είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο για τον τόπο. Να το πούμε, ας είμαστε και αντίπαλοι, οφείλουμε να το πούμε. Τον τιμάδε ιδιαιτέρως ότι στη χθεσινή πρόσκληση του Χατζή ήταν ο μόνος που κάλεσε, πήρε ο ίδιος τηλέφωνο και ήμουνα μπροστά και ρώτησε αν θα έρθουν οι άλλοι, γιατί είχε και κάποια φοβερή κίνηση κυκλοφοριακή στο κέντρο της πόλης, και ρώτησε τον Χατζή αν θα γίνει τελικά, γιατί το γραφείο του είναι ψηλά. Του είπε ο Χατζής ότι οι άλλοι ανταποκρίθηκαν αρνητικά και τελικά ο Γιάννης ο Παρασκευάς δεν ήρθε, αλλά παρόλα αυτά είναι διατεθειμένος να μπει σε έναν ανοιχτό δημόσιο διάλογο και τον τιμά και πιστεύω ότι είναι στα υπέρ του αυτό. Πιστεύεις ότι θα γίνει αυτός ο δημόσιος διάλογος έτσι όπως θα τον ήθελε η κοινωνία? Εμείς το έχουμε ως πάγια θέση. Θα ζητάμε συνεχώς ανοιχτό δημόσιο διάλογο ώστε να αντιπαρατεθούμε σε επίπεδο προγραμμάτων, προτάσεων και ιδεών. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγούμε σε προσωπικές επιθέσεις. Τιμούμε όλα τα πολιτικά πρόσωπα της Ρόδου. Όλοι έχουν προσφέρει ο καθένας με τον τρόπο του. Ο καθένας έχει την Δεν μπορούμε να βγούμε να ακυρώσουμε το έργο κανενός. Αλλά σε αυτές τις εκλογές πρέπει να μιλήσουμε με προτάσεις. Το εγχείρημα είναι τεράστιο. Από την 1η Ιανουαρίου, σας το είπα και πριν, ο κόσμος δεν θα δεχτεί ένα μαθητευόμενο μάγο που θα έρθει με ένα ραβδάκι και θα τα αγγίζει τα προβλήματα και θα λύνονται. Χρειάζεται σύμπνοια, χρειάζεται σχέδιο. Και θα είναι μαζεμένα τα προβλήματα όλου του νησιού. Σίγουρα. Και υπάρχουν και προβλήματα που θα βγουν και στην πορεία. Έτσι, γιατί λόγω διοικητικής αναδιάρθρωσης θα προκύψουν και άλλα. Βέβαια, καινούρια. Συγχωνεύονται δημοτικές επιχειρήσεις. Γραφειοκρατικά ο κόσμος θα ψάχνει από πού θα ζητάει πιστοποιητικά. Είναι μικρά ζητήματα τα οποία ήδη ο Χατζής, να πάρω και την ευκαιρία, στο Δήμο Ρόδου έχει κάνει μια μεγάλη καινοτομία. Έχει ένα πενταψήφιο νούμερο, το 15588, που ίσως δεν το ξέρουν οι ακροατές σας. Αυτό δεν έχει μπορεί να καλέσει δεν ο έχει πολίτης, γίνει γνωστό όπως θα έπρεπε. Μπορεί να καλέσει ο πολίτης να αφήσει τα στοιχεία του και να πάρει χωρίς έξοδα στο σπίτι του πιστοποιητικά και κάποια χαρτιά που χρειάζεται, και ακόμα να κάνει και παράπονα, να αφήσει κάποια σχόλια, να πει για τα φρεάτια, για κάποια σκουπίδια. Είναι προβλήματα της καθημερινότητας που ο Δήμαρχος δεν μπορεί να τα δει, είτε από ολιγορία, είτε γιατί προκύπτουν άλλα προβλήματα.
Ο Δήμαρχος δεν μπορεί να τα ξέρει όλα και δεν είπε, και είναι και προς τιμήν του αυτό, που είπε ότι εγώ κάνω λάθη. Έχω κάνει λάθη, αλλά θέλω να προσφέρω. Και έχει ένα μεγάλο πάθος. Δείχνει και το ανάστημα ενός πολιτικού ανδρός, το ότι παραδέχεται ότι έχει κάνει λάθη. Γιατί όλοι όσοι ασχολούνται με κάτι μικρό, μεγάλο, τα λάθη τα κάνουν. Πολύ καλά. Ναι. Εδώ εμείς δουλεύουμε χρόνια σε εφημερίδες και γράφουμε μια λέξη από βιασύνη, από απροσεξία, γράφουμε μια λέξη στραβά και αλλάζει όλο το νόημα του κειμένου. Και μετά είμαστε υποχρεωμένοι και έτσι πρέπει να κάνουμε. Και ανασκευάζουμε. Δεν είναι κακό. Απέναντίας.